Ευχαριστούμε τον Πάνο Τσακλόγλου, ο λόγος τώρα στον Γιώργο Κουλιάρδακη. Τώρα είναι ανοιχτό. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τόσο τον συγγραφέα, όσο και τις εκδόσεις Κέρκυρα για την πρόσκληση να συμμετάσχω στη σημερινή συζήτηση, μια πρόσκληση που αποδέχθηκα με μεγάλη χαρά αμέσως. Το βιβλίο του Νίκου Γκαργκάνα, γραμμένο με νηφαλιότητα και ψυχραιμία, απαλλαγμένο από πάθη και αξιοποιώντας υποδειγματικά τα εργαλεία της οικονομικής ανάλυσης, με εκτενείς μάλιστα αναφορές στην ελληνική και διεθνή βιβλιογραφία, θα έλεγα με τρόπο εντυπωσιακό, προσφέρει κατά τη γνώμη μου το πλέον ολοκληρωμένο απολογισμό της ελληνικής κρίσης χρέους που έχει δημοσιευθεί ως σήμερα. Ως τέτοιο μπορεί και πρέπει να αποτελέσει την αφετηρία για τη διαμόρφωση μιας συναντήληψης, μιας κοινής αντίληψης σχετικά με τη σύγχρονη περιπέτεια της χώρας, ώστε να κάνουμε ένα αποφασιστικό βήμα προς τη συλλογική αυτογνωσία, τον αναστοχασμό των επιλογών και των λαθών της προηγούμενης δεκαετίας, θα έλεγα των προηγούμενων δεκαετιών, και ταυτόχρονα τη διαμόρφωση μιας συνεκτικής στρατηγικής για το μέλλον. Αυτό αποτελεί άλλωστε και το βασικό κίνητρο του Νίκου Γκαργκάνα για τη συγγραφή του βιβλίου. Να εξηγήσει με τρόπο προσβάσιμο και τεκμηριωμένο σε ένα ευρύ κοινό πώς η χώρα οδηγήθηκε στη δίνη της κρίσης, ποιες ήταν οι θεμελιώδεις αιτίες της και γιατί η έκτασή της υπήρξε τόσο μεγάλη και η διάρκεια της τόσο μεγάλη. Πρόκειται για ζητήματα που κάθε άλλο παρά αυτονόητο είναι ότι έχουν κατανοηθεί επαρκώς, ειδικά από το ευρύ κοινό, ιδίως όσο εξακολουθούν να επιβιώνουν απλουστευτικοί μύθοι, όπως η άποψη ότι τα μνημόνια προκάλεσαν την κρίση. Το βιβλίο διατυπώνει 5 βασικές θέσεις, διατυπώνει πολλές θέσεις, 5 νομίζω είναι ιδιαίτερα βασικές. Η πρώτη θέση είναι ότι οι βασικές αιτίες της κρίσης βρίσκονται στις εσωτερικές αντιφάσεις και τη μειωμένη αξιοπιστία της οικονομικής πολιτικής που ακολουθήθηκαν τις προηγούμενες δεκαετίες. Εγώ θα τόνιζα ιδιαίτερα τη δεκαετία που προηγήθηκε της κρίσης. Δεύτερον, την ονομαστική σύγκληση του 1993-1999 ακολούθησε δημοσιονομικός εφησυχασμός εξαιτίας θεσμικών ελλημάτων που δεν απέτρεψαν μετά την είσοδο του ευρώ την εφαρμογή προκυκλικής πολιτικής. Τρίτον, άμεση αιτία της κρίσης, άμεση με την αγγλοσαξονική έννοια proximate, ήταν η απώλεια της εμπιστοσύνης των αγορών. Πρόκειται λοιπόν για μια τυπική κρίση αναδυόμενων οικονομιών, κρίση αξιοπιστίας, ένα δηλαδή sudden stop. Η μεγάλη διάρκεια, τέταρτον, η μεγάλη διάρκεια της κρίσης είναι κυρίως αποτέλεσμα πρώτων λαθών εφαρμογής των προγραμμάτων, λαθών πολιτικής δηλαδή, αλλά ταυτόχρονα δεύτερον και λαθών στο σχεδιασμό των προγραμμάτων, ειδικά του πρώτου προγράμματος. Πέμπτον και τελευταίο, παρά την έξοδο από την κρίση, η χώρα παραμένει ευάλωτη και οι φορείς άσκησης οικονομικής πολιτικής πρέπει να παραμείνουν alert. Συμφωνώ σε μεγάλο βαθμό με όλες τις βασικές παραδοχές του βιβλίου. Πράγματι, αν ανατρέξει κανείς στα μέσα της δεκαετίας του 1990, ελάχιστα στοιχεία προμήνυαν ότι η Ελλάδα θα βίωνε σε λιγότερο από 2 δεκαετίες μία από τις σοβαρότερες υφέσεις στη μεταπολεμική οικονομική ιστορία των ανεπτυγμένων χωρών. Αυτό είναι κάτι που τονίζει ο συγγραφέας αρκετές φορές στη διάρκεια του βιβλίου. Την περίοδο εκείνη, η ελληνική οικονομία βρισκόταν σε τροχιά μακροοικονομικής προσαρμογής, με στόχο την κάλυψη των ονομαστικών κριτηρίων σύγκλησης που απαιτούνταν για την ένταξη στη ζώνη του ευρώ. Αρκετοί από τους παρόντες σήμερα στην εκδήλωση συμμετείχαν στη διαδικασία αυτή, ο διοικητής της τράπεζας, ο Γιώργος Οταβλάς και βέβαια ο συγγραφέας του βιβλίου. Τα κριτήρια αυτά αφορούσαν τον πληθωρισμό, τα επιτόκια, τα δημοσιονομικά ελλείμματα, αλλά και το ύψος του δημοσίου χρέους.
και στο διάστημα 94-99 καταγράφηκε σημαντική πρόοδος και στους 4 τομείς. Ο πληθωρισμός υποχώρησε από διψήφια ποσοστά σε επίπεδα κάτω του 3%, το δημοσιονομικό έλλειμμα περιορίστηκε, τα επιτόκια δανεισμού αποκλιμακώθηκαν, ενώ η δραχμή το Μάρτιο του 1998, αν δεν κάνω λάθος, εντάχθηκε χωρίς αναταράξεις στο Μηχανισμό Συναλλαγματικών Ισοτιμιών 2. Η πρόοδος αυτή άνοιξε τον δρόμο για την ένταξη της Ελλάδας στην ζώνη του ευρώ το 2001. Η συμμετοχή στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση συνοδεύτηκε από εντυπωσιακή μείωση του κόστους δανεισμού, μαζικές εισρωές κεφαλαίων και υψηλούς ρυθμούς μεγέθυνσης, με μέσο ετήσιο ρυθμό άνω του 4% κατά τα πρώτα έτη της δεκαετίας του 2000. Ήταν πραγματικά μια περίοδος εφορίας. Σε μια πρώτη ανάγνωση, λοιπόν, η ελληνική οικονομία φαινόταν να συγκλίνει ομαλά με τις οικονομίες του ευρωπαϊκού πυρήνα. Όμως ο εκτεταμένος εξωτερικός δανεισμός της περίοδου χρηματοδότησε κατά κύριο λόγο τη δημόσια κατανάλωση, επιτείνοντας σταδιακά τις υποκείμενες δημοσιονομικές ανισορροπίες. Η επιλογή αυτή βασίστηκε εν μέρει στην εσφαλμένη πεποίθηση ότι η συμμετοχή στη ζώνη του ευρώ προσέφερε μόνιμη θωράκιση απέναντι στον κίνδυνο αποκλεισμού από τις διεθνείς αγορές. Κατά τα έτη πριν την εκδήλωση της κρίσης, 2001-2007, το ονομαστικό δημοσιονομικό έλλειμμα της γενικής κυβέρνησης υπερέβαινε κατά μέσο όρο το 6% του ΑΕΠ, ενώ το κυκλικά διορθωμένο ξεπερνούσε το 7% του ΑΕΠ. Μέσο έλλειμμα εξαετίας 2001-2007. Τα στοιχεία αυτά υποδήλωναν ότι σε περίπτωση εξωτερικού κλονισμού, οποιουδήποτε σοβαρού εξωτερικού κλονισμού, όπως αυτός που εκδηλώθηκε με τη διεθνή χρηματοπιστωτική κρίση τον Αύγουστο του 2008, Σεπτέμβριο του 2008, τα δημόσια οικονομικά της χώρας ήταν εξαιρετικά ευάλωτα σε εκτροχιασμό. Οι συνθήκες λοιπόν μιας μεγάλης δημοσιονομικής κρίσης ήταν παρούσες πριν την εκδήλωση της διεθνούς χρηματοπιστωτικής κρίσης. Ταυτόχρονα η αύξηση της δημόσιας κατανάλωσης συνοδεύτηκε από οικονομική υπερθέρμανση. Η πραγματική συναλλαγματική ισοτιμία της Ελλάδας ανατιμήθηκε σημαντικά, υποδηλώνοντας σταδιακή επιδείνωση της διεθνούς ανταγωνιστικότητας σε σχέση με το μέσο όρο της ζώνης του ευρώ. Και να τονίσουμε εδώ ότι την τριετία πριν την ένταξη της χώρας στο ευρώ, 1998-2001, το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών ήταν σε μεγάλο βαθμό ισοσκελισμένο. Άρα η ισοτιμία με την οποία η χώρα μπήκε στο ευρώ ήταν ισοτιμία ισορροπίας. Η απώλεια ανταγωνιστικότητας αποτυπώθηκε με σαφήνεια στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών τα επόμενα έτη, με αποκορύφωμα προφανώς το 2008 όταν κατέγραψε έλλειμμα της τάξης του 15%. Αξίζει να σημειωθεί ότι αντίστοιχες ανισορροπίες παρατηρήθηκαν και σε άλλες χώρες της ζώνης του ευρώ, όπως η Ισπανία και η Πορτογαλία, όπου η είσοδος στο ευρώ συνοδεύτηκε επίσης από μαζικές εισρωές κεφαλαίων και διωγγούμενα ελλείμματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Στις περιπτώσεις αυτές, ωστόσο, οι ανισορροπίες ήταν κυρίως ιδιωτικού χαρακτήρα, με τον εξωτερικό δανεισμό να κατευθύνεται στις αγορές κατοικίες παρά στο δημόσιο τομέα, γεγονός που διαφοροποιεί τόσο τις αιτίες όσο και την αρχιτεκτονική των μετέπειτα κρίσεων. Ένα σημείο που απουσιάζει από το βιβλίο και μελλοντικοί μελετητές θα άξιζαν να το εξετάσουν είναι ακριβώς η διεθνής διάσταση της κρίσης και η συγκριτική μελέτη της ελληνικής κρίσης με τις άλλες μεγάλες κρίσεις της Ευρωζώνης τα χρόνια εκείνα. Δεν υπάρχει λοιπόν αμφιβολία, και αυτό είναι μία από τις βασικές συνεισφορές του βιβλίου, πως η κρίση χρέους υπέβοσκε ήδη πριν την εκδήλωση της διεθνούς χρηματοπιστωτικής κρίσης, η οποία απλώς λειτουργήσε ως καταλήτης. Και σε ένα επίπεδο τα αίτια της κρίσης είναι εγχώρια και βρίσκονται στο δημοσιονομικό εφησυχασμό των ετών που προηγήθηκαν του 2008-2009. Σε ένα άλλο όμως βαθύτερο επίπεδο, και εδώ είναι η δεύτερη μεγάλη συμβολή του βιβλίου, το βιβλίο τονίζει την απουσία μέριμνας για τη δημιουργία εγχώριων θεσμών, δημοσιονομικών και άλλων θεσμών, μακροπρόθεσμου δημοσιονομικού σχεδιασμού, ικανό να περιορίσουν χρόνιες παθογένειες, όπως είναι η εκτεταμένη φοροδιαφυγή, η αναποτελεσματική χρήση δημόσιων πόρων και σε πολλές περιπτώσεις η διαφθορά, καθώς και να λειτουργήσουν ως θεσμικά αντίβαρα στη ροπή προς το δημοσιονομικό εφησυχασμό.
ποια θα ήταν η εξέλιξη μιας αντίστοιχης κλιμάκωσης στις μακροοικονομικές ανισορροπίες της χώρας, αν η Ελλάδα δεν είχε ενταχθεί στη ζώνη του ευρώ? Η εμφάνιση δίδυμων ελλημάτων τέτοιας έκτασης θα έχει πυροδοτήσει μια κλασική κρίση ισοζυγίου πληρωμών. Είναι μια άσκηση, θα έλεγα, αζίφ. Αν δεν ήμασταν στο ευρώ, τι θα γινόταν? Πρόκειται προφανώς για το χαρακτηριστικό μοτίβο των αναδυόμενων οικονομιών που αντιμετωπίζουν απότομη διακοπή κεφαλαιακών ροών. Σε ένα τέτοιο υποθετικό σενάριο, η εμπιστοσύνη των επενδυτών θα έχει διαβρωθεί με μεγάλη ταχύτητα, οδηγώντας σε μαζικές εκροές κεφαλαίων, ισχυρή υποτίμηση του εθνικού νομίσματος και απότομη άνοδος του κόστους αναχρηματοδότησης του δημοσίου χρέους. Χωρίς πρόσβαση σε εκτεταμένο δανεισμό από τον επίσημο τομέα, η εξωτερική αυτή πίεση θα οδηγούσε σε άτακτη χρεοκοπία, πληθωρισμό και κατάρρευση της πραγματικής δημόσιας και ιδιωτικής ζήτησης. Υπό αυτές τις συνθήκες, οι αδυναμίες του τραπεζικού τομέα θα επέκριναν περαιτέρω την ύφεση, οδηγώντας σε ταχύτερη και εντονότερη συρρίκνωση παραγωγής και απασχόλησης. Υπάρχει πολλές φορές η φιλολογία ότι αν η Ελλάδα δεν συμμετείχε στη ζώνη του ευρώ, θα ήταν σε θέση να αντιμετωπίσει την κρίση χρέους πολύ πιο αποτελεσματικά. Είναι νομίζω ακόμα ένας μύθος που το βιβλίο καταρρίπτει αποτελεσματικά. Τι έκανε η συμμετοχή στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση? Αντικατέστησε τη δυναμική μιας εξωτερικής κρίσης υπό την πίεση των αγορών με μια πιο αργή, πολιτικά διαμεσολαβημένη και θεσμικά ετεροκαθορισμένη διαδικασία προσαρμογής. Αν και το κόστος υπήρξε πάλι υπέρογκο, η μορφή, η διάρκεια και η ένταση της προσαρμογής, καθώς και η κατανομή του κόστους μεταξύ των πιστωτών και της Ελλάδας, καθορίστηκαν σε μεγάλο βαθμό από θεσμικές πολιτικές διαδικασίες στο πλαίσιο της Ένωσης και όχι από την πειθαρχία που αυτόματα επιβάλλουν οι διεθνείς αγορές κεφαλαίου. Θα μπορούσαμε να έχουμε αποφύγει την είσοδο στα προγράμματα οικονομικής προσαρμογής το 2009-2010. Θα μπορούσε να έχει ακολουθήσει τότε η κυβέρνηση, η νεοεκλεγμένη κυβέρνηση του Οκτωβρίου του 2009, ένα δικό της πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής. Επιτρέψτε μου μια μικρή παρέμβαση εδώ, για να πω ότι η σύγχρονη βιβλιογραφία, αναφέρομαι πιο συγκεκριμένα σε τελευταίο άρθρο του Μπάρι Άχενρι, που εξετάζει την περίπτωση μιας πολύ διαφορετικής χώρας, της Τζαμάικα. Κύριε Διοικητά, θυμάστε, το παρουσίασε πέρυσι στο συνέδριο της Τράπεζας, όπου υπήρξε πράγματι πάρα πολύ μεγάλη δημοσιονομική προσαρμογή χωρίς αναδιάρθρωση χρέους. Κρίσιμος παράγοντας για την επιτυχία της προσαρμογής αυτής ήταν η ευρεία πολιτική και κοινωνική συνένεση σε ένα πολύ επώδυνο πρόγραμμα προσαρμογής. Τέτοια συνένεση δεν υπήρχε στην Ελλάδα το 2009-2010. Άρα η φιλολογία ότι η τότε κυβέρνηση θα μπορούσε να έχει αποφύγει το επώδυνο αίτημα, τη συνδρομή δηλαδή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΔΝΤ, νομίζω ότι είναι μάλλον ανεδαφική. Το βιβλίο επισημαίνει, θα αφήσω μερικά πράγματα στην άκρη. Το άλλο θέμα που πραγματεύεται το βιβλίο με μεγάλη επιτυχία είναι η διάρκεια της κρίσης. Για ποιο λόγο η κρίση στην Ελλάδα διήρκεσε τόσο πολύ. Τι ήταν αυτό, αν θέλετε, που διαφοροποίησε την ελληνική εμπειρία από εκείνη κρατών όπως η Ιρλανδία, η Πορτογαλία και η Κύπρος, οι οποίες ολοκλήρωσαν με επιτυχία τριετή προγράμματα στήριξης. Θα παρουσιάσω παρακάτω 5 καθαρά οικονομικούς λόγους. Κάποιοι από αυτούς παρουσιάζονται ήδη στο βιβλίο, αλλά κάποιοι όχι, που κατά τη γνώμη μου συνέβαλαν στη διάρκεια και την ένταση της ελληνικής κρίσης, γνωρίζοντας βέβαια ότι δεν εξαντλούν τον σύνολο των παραγόντων, θεσμικών και πολιτικών, που την καθόρισαν. Πρώτον, η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας κατά την έναρξη της κρίσης χαρακτηριζόταν από μακροοικονομικές ανισορροπίες σημαντικά μεγαλύτερες, σε σχέση με εκείνες άλλων χωρών της ζώνης του ευρώ, που επίσης προσέφυγαν σε προγράμματα στήριξης. Δεύτερον,
Σε αντίθεση με τη συνήθη πρακτική του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το πρώτο ελληνικό πρόγραμμα σχεδιάστηκε χωρίς πρόβλεψη για άμεση αναδιάρθρωση του δημοσίου χρέους, παρά το γεγονός ότι αυτό ήταν αναμφισβήτητα μη βιώσιμο. Ακόμα ένα σημείο που το βιβλίο τονίζει. Σε άλλες χώρες της κρίσης, όπου το πρόβλημα ήταν κυρίως ρευστότητας και όχι βιωσιμότητας, αυτή η προσέγγιση ήταν επαρκής. Στην περίπτωση όμως της Ελλάδας, πολιτικοί περιορισμοί απέτρεψαν την άμεση ενεργοποίηση μιας στρατηγικής αναδιάρθρωσης και το ΔΝΤ αποδέχθηκε να συμμετάσχει, παρεκκλίνοντας από τις δικές του καταστατικές αρχές, όπως γνωρίζετε καλά, προσθέτοντας σχετική υποσημείωση στο καταστατικό του, που επέτρεπε συμμετοχή εφόσον υπήρχε συστημικός κίνδυνος. Μια αποφυγή τέτοια εμπροστοβαρούς ρύθμισης του χρέους μετέβαλε την πολιτική οικονομία της προσαρμογής, δηλαδή την κατανομή των βαρών μεταξύ των πιστωτών και της Ελλάδας, συντριπτικά εις βάρος της ελληνικής πλευράς και έκανε το πρώτο πρόγραμμα δυσβάστακτο. Τρίτον, δεν υπήρξε σαφής ιεράρχηση και χρονισμός των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων. Οι αλλαγές στην αγορά εργασίας προηγήθηκαν αυτών στις αγορές προϊόντων, οδηγώντας σε ταχεία μείωση μισθών χωρίς ανάλογη αποκλιμάκωση τιμών. Το αποτέλεσμα ήταν μείωση της αγοραστικής δύναμης, υποχώρηση της εσωτερικής ζήτησης και ενίσχυση του αισθήματος αδικίας. Τέλος, ο σχεδιασμός του χρηματοδοτικού πλαισίου και των τριών ελληνικών προγραμμάτων εστιάστηκε αποκλειστικά στην κάλυψη ακαθάριστων χρηματοδοτικών αναγκών του δημοσίου, κάλυψη πρωτογενών ελλημάτων, αποπληρωμή τόκων και χρεολυσίων, εξόφληση ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου και το πιθανό κόστος ανακεφαλαιοποίησης. Δεν υπήρξε ωστόσο πρόβλεψη για τη χρηματοδότηση στοχευμένων κοινωνικών παρεμβάσεων που θα μετρίαζαν το κόστος προσαρμογής για τους πιο ευάλωτους. Ούτε δόθηκε προτεραιότητα στην ενίσχυση ενεργών πολιτικών απασχόλησης που θα περιόριζαν τη μακροχρόνια ανεργία. Απουσία τέτοιων μηχανισμών αντιστάθμισης κατέστησε την κοινωνική διάσταση της προσαρμογής δυσανάλογα επώδυνη και το πρόγραμμα απέκτησε έντονα αναδιανεμητικό χαρακτήρα, ενισχύοντας το αίσθημα, μιλάω και για τα τρία προγράμματα, κοινωνικής αδικίας και μειώνοντας την νομιμοποίησή του στην κοινή γνώμη. Το βιβλίο ολοκληρώνεται με μερικές παρατηρήσεις για το μέλλον. Ο Νίκος Γαργάνας, κατά τη γνώμη μου, σωστά παρατηρεί πως η διατήρηση υψηλών πρωτογενών πλεονασμάτων είναι δύσκολη για πολύ μεγάλα διαστήματα. Η βιβλιογραφία τον επιβεβαιώνει και θα έχουμε ίσως την ευκαιρία να το συζητήσουμε αργότερα. Προτείνει λοιπόν ταχύτερη αποκλιμάκωση του χρέους μέσω ενίσχυσης της αξιοπιστίας, περαιτέρω ενίσχυση της αξιοπιστίας της δημοσιονομικής πολιτικής, έχει ήδη κάνει πολύ μεγάλα βήματα στην κατεύθυνση αυτή, και κυρίως μέσω μεταρρυθμίσεων για την αύξηση του δυνητικού ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Κατά τη γνώμη μου, εκεί βρίσκεται μεγάλη πρόκληση για την ελληνική οικονομία τα επόμενα χρόνια. Οι προβλέψεις των επόμενων 10 ετών, για λόγους που όλοι γνωρίζουμε και μπορούμε να συζητήσουμε αργότερα, είναι πραγματικά αποκαρδιωτικές για την πορεία του δυνητικού ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Κινούνται στην περιοχή του 1 με 1,5%. Με τέτοιους ρυθμούς μεγέθυνσης, η πίεση στον προϋπολογισμό και τη δημοσιονομική πολιτική δυστυχώς θα ενταθεί. Κατά συνέπεια, είναι πράγματι απόλυτη προτεραιότητα η ενίσχυση πολιτικών προσφοράς που θα αυξήσουν το δυνητικό προϊόν μεσοπρόθεσμα. Εν ολίγης, είναι κατά τη γνώμη μου ένα βιβλίο σημείο αναφοράς για την κρίση χρέους, θα αποτελεί σημείο αναφοράς για τη μελλοντική βιβλιογραφία και του εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ. Ακούσαμε τρεις σχετικά σύντομες, αλλά πολύ περιεκτικές ομιλίες. Με αφορμή το βιβλίο του Νίκου Γαργάνα, επιτρέψτε μου, συνοψίζοντας με υποκειμενική χρειά, να θέσω 5 ερωτήματα στα οποία νομίζω ότι δίνει απαντήσεις στο βιβλίο και είναι τα βασικά ερωτήματα που προκύπτουν από τη μεγάλη κρίση. Το πρώτο ερώτημα είναι γιατί φτάσαμε η χώρα μας στα πρόθυρα της χρεοκοπίας με την Ελλάδα στο επίκεντρο της κρίσης του ευρώ. Πρώτο ερώτημα, πώς φτάσαμε εκεί. Δεύτερο, γιατί αργήσαμε τόσο πολύ να αναγνωρίσουμε το πρόβλημα.
και ακόμη περισσότερο να συμφωνήσουμε έστω και στοιχειωδώς μεταξύ μας για το δέον γενέστη. Αν συγκρίνεται με άλλες χώρες, η σύγκριση είναι μάλλον αποκαρδιωτική. Τρίτο ερώτημα. Γιατί μας πήρε 8 χρόνια να βγούμε από τα μνημόνια? Τέταρτο ερώτημα. Γιατί πήγε τόσο στραβά η διαχείριση της κρίσης του ευρώ? Για να μην μιλάμε μόνο για τις ευθύνες εδώ, αλλά να μιλήσουμε και τις ευθύνες εκτός ελληνικών συνόρων. Και τέλος, τελευταίο ερώτημα. Τι μάθαμε από τη μεγάλη κρίση, μια κρίση που είχε ένα τεράστιο τίμημα οικονομικό, κοινωνικό και πολιτικό για τη χώρα μας. Και φοβάμαι ότι η απάντηση στο τι μάθαμε είναι όχι αρκετά. Με την μάλλον απεσιόδοξη αυτή παρατήρηση θα ζητήσω από τον συγγραφέα να μας μιλήσει για το βιβλίο και για τις απόψεις του. Δεν έχω ιδέα πώς δουλεύουν αυτά, ξέρει κανείς. Είναι ανοιχτά τα ανοιχτά είναι. Α, ωραία. Πολύ ωραία. Θα μου επιτρέψετε να πάρω λίγο νερό. Καλησπέρα. Κύριε Διοικητά της Τράπεζας της Ελλάδος, αγαπητέ φίλε Γιάννη Στουρνάρα, αξιότιμη υποδιοικήτρια της Τράπεζας της Ελλάδος, κυρία Χριστίνα Παπακοσταντίνου, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Λουκά Τσούκαλη, ο οποίος πρόθυμα αποδέχτηκε την πρόσκληση που του κάναμε να συντονίσει τη συζήτηση στο πάνελ των σχολιαστών του βιβλίου μου για τις τόσο ευγενικές παρατηρήσεις του και τα καλά του λόγια και τον αποτελεσματικό τρόπο με τον οποίο διεύθυνε τη συζήτηση που ακολούθησε, η οποία, όπως άλλωστε θα περίμενε κανείς, ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Αυτά που θα πω ουσιαστικά θα αποτελούσαν το 18ο κεφάλαιο του βιβλίου, εάν έγραφα μια νέα εκδοχή σήμερα στο βιβλίο. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά επίσης την ομότιμη καθηγήτρια και πρώην υποδιοικήτρια της Τράπεζας της Ελλάδος, κυρία Ελένη Λουρί, και τους καθηγητές κ. Παναγιώτη Τσακλόγλου και Γιώργο Χουλιαράκη για την ευγενική συμμετοχή τους στη συζήτηση αυτή και για το χρόνο που διέθεσαν να μελετήσουν τόσο προσεκτικά το βιβλίο και να μας παρουσιάσουν με σαφήνεια τα σχόλιά τους για την ανάλυση και τις απόψεις που εκφράζονται σε αυτό. Δεν νομίζω ότι έχουμε απόψε το χρόνο να συζητήσουμε διεξοδικά τα σχόλια αυτά, όμως πιστεύω πως οι παρατηρήσεις αυτές είναι απόλυτα εύστοχες και τουλάχιστον προσωπικά τις αποδέχομαι όλες, χωρίς να έχω μία
αντίρρηση, την παραμικρή αντίρρηση. Εξάλλου τα στοιχεία που αναφέρονται στη δυναμική της κρίσης δημοσίου χρέους και τα οικονομικά της παρεπόμενα δεν αφήνουν πολλά περιθώρια για ένα νέο κύκλο συζήτησης και σοβαρές διαφωνίες για τα θέματα αυτά. Είναι ξεκάθαρη εικόνα. Νομίζω ότι πλέον αναγνωρίζεται από τους οικονομικούς αναλυτές, αλλά και γενικότερα, ότι η βασική αιτία της κρίσης είναι ότι για πάνω από 30 χρόνια έως το 2009 η Ελλάδα ζούσε πέρα από τα μέσα που είχε στη διάθεσή τους, με συνεχή ελλείμματα στον κρατικό προϋπολογισμό και αυξανόμενο χρέος στον δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα. Αυτό ενίσχυσε την αμφιβολία των αγορών για το κατά πόσο η Ελλάδα είχε τη δυνατότητα να ελέγξει τη δυναμική του δημόσιου χρέους. Έτσι, την άνοιξη του 2010, όπως ελέγχθη ήδη, το κόστος δανεισμού αυξήθηκε σε απαγορευτικά επίπεδα. Ακολούθησε η απότομη γενική διακοπή δανειοδότησης από τις χρηματοπιστωτικές αγορές και η πιθανότητα χρεοκοπίας, πτώχευσης. Το βασικό ερώτημα που τίθεται τώρα είναι ποια θα μπορούσε να είναι η οικονομική πορεία και οι προοπτικές της χώρας μετά από μια περίοδο βαθιάς παρατεταμένης και κοινωνικά επώδυνης κρίσης από το 10 έως το 2018, με μια τόσο απότομη μείωση του εγχώριου προϊόντος και τόσο μεγάλη αύξηση της ανεργίας. Όπως αναφέρεται στο βιβλίο, οι συνδυασμένες ενέργειες που έγιναν από τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, καθώς και από τις ελληνικές αρχές, για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα της κρίσης με την εφαρμογή των προγραμμάτων προσαρμογής, ήταν αρκετά δυναμικές και όχι μόνο απέτρεψαν την καταστροφή, αλλά επίσης συνέβαλαν ώστε η Ελλάδα να σημειώσει σημαντική πρόοδο προς την κατεύθυνση της επανεξισορρόπησης και της ανάπτυξης της οικονομίας. Όμως, λόγω των πολιτικών αντιδράσεων και γενικότερα των δυσκολιών στην εφαρμογή, οι συγκεκριμένοι σκοποί των προγραμμάτων εκπληρώθηκαν μόνο κατά ένα μέρος, όχι πλήρως. Για μια σειρά από λόγους που αναφέρονται στο βιβλίο, χρειάστηκαν, όπως ελέγχθη ήδη, περίπου 8 χρόνια μέχρι ότου οι πολιτικές τους καταφέρουν να αποκαταστήσουν υγιή και βιώσιμη οικονομική και χρηματοοικονομική κατάσταση στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, και η κατάληξη κατάφερε να εξαλείψει τις αμφιβολίες των αγορών για τη δυνατότητα της Ελλάδος να αντιμετωπίσει την πρόκληση της διασφάλισης της βιωσιμότητας του δημοσίου χρέους και ως εκ τούτου ήρθαν οι επιφυλάξεις των επενδυτών και των δανειστών. Το κόστος δανεισμού μειώθηκε σταδιακά σε επίπεδα που ήταν πολύ κοντά σε αυτά της Ιταλίας και άλλων χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κατόπιν τούτου η Ελλάδα αποκόμισε σημαντικές ωφέλειες από σειρά αναβαθμίσεων του αξιόχρεου του δημοσίου από κορυφαίους οίκους πιστοληπτικής αξιολόγησης. Όμως, όπως επεσήμανα προηγουμένως, για μια σειρά από λόγους η κρίση αποδείχθηκε βαθύτερη και πιο παρατεταμένη από όσο θα περίμενε κανείς και προκάλεσε μεγάλα και επίμονα τραύματα στην κοινωνία και την ευρύτερη οικονομία, όπως πολύ σωστά έχετε ήδη υπογραμμίσει.
Το πραγματικό